Το καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτης Γαλιλαίας και βαπτίστη ο Ιωάννου στον Ιορδάνην και ευθέως αναβαίνουν από του ύδατος είδε σκιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα υπεριστεράν καταβαίνουν επ' αυτόν και φωνή εγένετο εκ των ουρανών. Ιορδάνη βαπτιζωμένος ο Κύριε και τη τριάδος εφανερώθη προσκύνηση του αγεννήτωρας η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα εν ειρήνη περιστεράς ευεβαίω του λόγου το ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμον φωτίσαν δόξασιν. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης. Σταύρος πιο γρήγορα.